Στο προηγούμενο επεισόδιο του Arcade-Otium, ένας κακός πιπεριάς κυνηγάει τους χαρακτήρες μας, οι οποίοι κρύβονται σε δωμάτια να γλιτώσουν. Μόνο ένας καταφέρνει να επιβιώσει. Αλλά σε αυτό το επεισόδιο οι χαρακτήρες μας θα είναι μόνο δύο. Arcade-Otium 2. Μια σειρά που λατρεύουν μικροί. Οκ. Εγώ τι κάνω εδώ? Πολεμάς! Οκ. Ποιους πολεμάω? Αυτούς! Ωραία. Με τι όπλα μεγίστε? Αρχικά με αυτό. Αλλά μπορείς να τα αναβαθμίσεις ανάλογα με το πόσο ικανός θα είσαι στο πεδίο της μάχης. Είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος. Να πω και στο Σταύρο. Γιατί όχι? Ξεκινάμε σε 3, 2, 1. Και ξεκινάμε. Αν δείτε σφαίρες κάπου στην οθόνη σας, μου λέτε. Σταύρο. Ωραία, ο Σταύρος δεν είναι εδώ. Α, ένα ζόμπι. Έλα πιο κοντά, φίλε μου. Πολύ προσφυλές. Αγόρι μου. Ζόμπις, χαλαρώστε λίγο.